Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον κύριο Σταύρο Καλεντερίδη, διεθνολόγο, πολιτικό επιστήμονα και συγγραφέα. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Θα θέλαμε να ξεκινήσουμε αυτό το επεισόδιο με κάπως ανορθόδοξο τρόπο. Θα θέλαμε να μας πείτε ως πολιτικός επιστήμονας και ως διεθνολόγος, γιατί εν έτη 2004, με τη συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου, αν όχι όλη την Ιφίλιο, να μην θέλει τον πόλεμο, οι πόλεμοι αντί να εξαλείφονται, να γίνονται πιο συχνοί και πιο βίαιοι. Πώς εξηγείται επιστημονικά αυτό? Είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Νομίζω σηκώνει μεγάλη κουβέντα σίγουρα. Κοιτάξτε, θα θυμήθηκα την δήλωση του Αμερικανού γερουσιαστή, του κ. Λίντζεϊ Γκρέχαμ, ο οποίος ουσιαστικά μας περιέγραψε για ποιο λόγο χρειάζεται η Αμερική να έχει σφαίρα επιρροής στην Ουκρανία. Ανέφερε ότι υπάρχουν 3 εκατομμύρια ορυκτός πλούτος κάτω από την Ουκρανία, τον οποίο πλούτο είπε δεν μπορούμε να τον αφήσουμε στους Ρώσους. Δηλαδή φαίνεται εδώ ότι υπάρχουν πράγματι περιορισμένοι, πεπερασμένοι πόροι διεθνώς. Στο μέτωπο της Ουκρανίας με σαφή τρόπο φάνηκε από τις δηλώσεις αυτές. Στο μέτωπο πάλι της Μέσης Ανατολής βλέπουμε ότι ουσιαστικά δεν είναι θρησκευτικός ο πόλεμος είναι εδαφικός. Για τα εδάφη ξεκίνησε ο πόλεμος το 47-48 και για τα εδάφη διεξάγεται μέχρι και σήμερα. Είναι νομίζω η πεπερασμένη πόρη αυτό το οποίο θα μπορούσαμε να δούμε σε μια πρώτη επιφανειακή ανάλυση. Τώρα πέρα από αυτό, επειδή η ανθρωπότητα δεν καλύπτεται προφανώς, δεν μπορεί να καλυφθεί πλήρως και υπάρχουν οι ανισότητες. Υπάρχουν μεγαλύτερες ανισότητες βέβαια εντός των χωρών της Ιφιλίου. Προφανώς οι δυτικές, συμβατικά μιλώντας, οι δυτικές χώρες είναι πλουσιότερες και στις χώρες αυτές πάλι υπάρχουν ανισότητες. Οι δυνάμεις κατά βάση του πολέμου, οι ιμπεριαλιστικές δυνάμεις συντάσσονται με επιχειρηματικά συμφέροντα τα οποία είναι και πολεμικών βιομηχανιών. Άρα βλέπουμε εδώ πώς κινούνται παράλληλα. Άρα αυτές οι μειοψηφίες είναι αυτές οι οποίες αποφασίζουν και προωθούν αυτούς τους πολέμους για τους πεπερασμένους πόρους της ανθρωπότητας, τους οποίους όμως τους μοιράζονται μεταξύ τους κατά βάση οι πιο πλούσιες χώρες και ακόμα χειρότερα οι πλούσιες κοινωνικές ομάδες σε αυτές τις χώρες. Προοπτική εξορθολογισμού αυτής της διαδικασίας, γιατί ξαναλέω το 2024 με την τεχνολογία επικοινωνίας και πληροφορίας που υπάρχει σήμερα, για πόσο ακόμα θα υπάρχει ένα μοντέλο λειτουργίας όπως το περιγράφεται που υπήρχε τους προηγούμενους αιώνας? Θα είναι βιώσιμο αυτό για πολλοί ή θα αναγκαστεί η ανθρωπότητα να πάει σε ένα πιο ορθολογικό τρόπο διαμοιρασμού των πόρων? Κοιτάξτε, νομίζω εδώ ότι έχει να κάνει επειδή πράγματι πρόκειται για ελίτ. Υπάρχουν φιλοπόλεμες ελίτ, αυτή τη στιγμή κυβερνούν τον πλανήτη. Νομίζω ότι δεν παραξενεύεται κανείς με αυτή τη δήλωση. Οι οποίες φιλοπόλεμες ελίτ σε έναν βαθμό καταδυναστεύουν και τους πολίτες τους. Και αυτό το βιώνουμε και στις αντιπολεμικές διαδηλώσεις. Γενικότερα νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η Φίλιος και η Δύση διέρχεται μιας φάσης αυταρχισμού, παραπληροφόρησης, καταστολής, φήμωσης. Είμαστε σε μια εποχή που δεν είναι τόσο εύκολο να μιλάς ελεύθερα. Η λογοκρισία νομίζω κυριαρχεί στα δυτικά κράτη. Πάντα μιλούσαμε για τη διαφορά Δύσης και Ανατολής και ότι είχαμε, αν θέλετε, το πλεονέκτημα αυτό της ελευθερίας των δικαιωμάτων. Αλλά και αυτά, επειδή πραγματικά δεν ήταν αληθινά δικαιώματα, ήταν ψευδεπίγραφα. Και επειδή στην ουσία υπήρχε ένας απόλυτος έλεγχος, τώρα με τις εξελίξεις αυτές και τις επαναστάσεις που περιγράψετε και τις κοινωνιακές και τις ενημέρωσης κτλ., επειδή ο πολίτης πλέον ενδυναμώνεται και επειδή πλέον τα δικαιώματα αυτά τείνουν να γίνουν πραγματικά δικαιώματα, πραγματική συμμετοχή, πραγματική έκφραση, πραγματική ενημέρωση, εδώ αυτές οι φιλοπόλεμες δυνάμεις που οδηγούν τον πλανήτη σε μια τροχιά, αν θέλετε, και τρίτου παγκοσμίου, διότι βλέποντας το χάρτη εκεί καταλήγουμε, αυτές λοιπόν οι δυνάμεις δεν θέλουν αυτή την απόκτηση πραγματικών δικαιωμάτων, γι' αυτό και βλέπουμε μεγαλύτερη καταστολή. Πιστεύω ότι είναι συνδυασμός, μάλλον συντονισμός. Και όπως ταυτόχρονα πολεμάμε κατά του πολέμου, πολεμάμε ταυτόχρονα για τα δικαιώματά μας και είναι συνυφασμένα αυτά τα δύο. Νομίζω ότι είμαστε σε ένα πολύ κομβικό σημείο στην ιστορία της ανθρωπότητας, που είτε θα πάμε σε μια πραγματική ελεύθερη κοινωνία, σε όποιες χώρες μπορούν να το υποστηρίξουν αυτό, είτε θα πάμε σε απόλυτα αυταρχικά καθεστώτα. Νομίζω είμαστε πάρα πολύ κοντά με την τεχνητή νοημοσύνη, πάρα πολύ κοντά σε αυτό το μονοπάτι. Πρέπει να διαλέξουμε δύο δρόμους, αν θα επικρατήσουν οι σκοτεινές πολεμικές ελίτ ή αν θα επικρατήσει πραγματικά η ανθρωπότητα, η κοινή λογική, οι άνθρωποι που θέλουν την ειρήνη.
ας ευχηθούμε το δεύτερο. Αλλά ας εστιάσουμε το προηγούμενο ερώτημα στη Μέση Ανατολή. Βλέπουμε με βία να καταστέλλεται βία. Αυτό το μοντέλο λειτουργίας, πού πιστεύετε ότι οδηγεί μακροπρόθεσμα? Δηλαδή, πιστεύετε ότι μπορεί να εξαλειφθεί η τρομοκρατία μέσω της στρατιωτικής μέσω της στρατιωτικής βίας που επιβάλλεται από το Ισραήλ στους συμμάχους του Ιράν επί της ουσίας, ή αυτό θα παρατείνει τη βία για κάποια χρόνια και θα επανέλθει αυτό το πρόβλημα σε μελλοντικές γενιές του Ισραήλ ξανά? Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι σαφές πως εδώ, καθώς είχαμε και την εξουδετέρωση, όπως είναι Ισραηλινή, του Γιάχιου Σινουάρ, του ηγέτη της Χαμάς, ο οποίος έκατσε κάποιους μήνες στην ηγεσία της οργάνωσης, φαίνεται ότι εδώ μιλάμε πράγματι για ένα ιδεολογικό κίνημα και δεν είναι απλά η ιδεολογία ή η θρησκεία του Ισλάμ η οποία κινεί τους μαχητές αυτούς εντός του Ισραήλ, αλλά είναι και τα εθνοτικά χαρακτηριστικά, τα εθνοτικά μάλλον συμφέροντα. Είναι κυρίως ένας εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας για τους Παλαιστινίους και έπειτα είναι το κομμάτι το θρησκευτικό, το οποίο απειλεί, αν θέλετε, και την Ελλάδα, της μουσουλμανικής αδελφότητας, από τις οποίες της ιδεολογίας εμφορείται και η Χαμάς. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι όχι απλά δεν αποδυναμώνεται αυτό το μέτωπο. Θα σας πω πως μετά τη δολοφονία τον Ιανουάριο, τον Φεβρουάριο, οπότε δολοφόνησαν τον Ισμαήλ Χανίγε στην Τεχεράνη, τον προηγούμενο, τον ντέος ηγέτη της Χαμάς, ανέλαβε ο Γιάχιου Σινουάρ, ο οποίος ήταν ένας ακόμα πιο σκληρός ηγέτης, και αυτοί οι οποίοι ακολουθούν διάφορα τα σενάρια. Μπορεί να είναι ο αδερφός του, ο Μοχάμεντ Σινουάρ, ο οποίος και αυτός είναι αδίστακτος. Δεν φοβούνται οι μαχητές να τον δουν στα μάτια τον αδερφό του Σινουάρ. Υπάρχουν δηλαδή μια νέα γενιά και στη Χεσμπολά και στη Χαμάς και σε άλλες οργανώσεις, η οποία ακολουθεί, οι οποίοι είναι νεότεροι, δεν έχουν την πολιτική πείρα, δεν μπορούν να δουν ρεαλιστικά την κατάσταση, άρα θα είναι πάρα πολύ πιο σκληροπυρηνικοί, αδίστακτοι, δεν θα θέλουν να βάλουν νερό στο κρασί τους. Και στην απάντηση στην ερώτηση κατά πόσο αυτό μπορεί να σταματήσει την εμπόλεμη κατάσταση, το βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο μέτωπο του Λιβάνου, στο νότιο Λίβανο. Η Χεσμπολά, η οποία καρατομήθηκε κυριολεκτικά, ξαφνικά οι μεσαίες τάξεις της οργάνωσης πήραν τα πάνω τους, ανέλαβαν και επιτελικά χειρίζονται τον πόλεμο επαρκέστατα και κρατάνε σε ένα μεγάλο βαθμό το μέτωπο στο νότιο Λίβανο. Έχουν μάλιστα, κατάφεραν προχθές, είχαν βομβαρδίσει και βάσεις στη Χάιφα των Ισραηλινών. Δηλαδή, βλέπουμε ότι όχι απλά δεν πτωούνται. Είδα ομιλίες από τη Γάζα και έλεγε ο κόσμος, εμείς λέει δεν ήμασταν με τη Χαμάς, ή ήμασταν, δεν έχει σημασία, η αντίσταση δεν τελειώνει με το Σινουάρ. Και δεν πρόκειται να τελειώσει ένα εθνικοαπελευθερωτικό κίνημα. Ουσιαστικά, συμβατικά μιλώντας, τα τρομοκρατικά κινήματα χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Εθνικοαπελευθερωτικά, ιδεολογικά, δηλαδή Ku Klux Klan ή αναρχική πολιτική ιδεολογία, και το θρησκευτικό κομμάτι. Τα εθνοπελευθερωτικά κινήματα δεν μπορούν να ιτηθούν στη μάχη. Μπορούν μόνο κατόπιν πολιτικής λύσης. Αυτός είναι ο μοναδικός τρόπος να σταματήσει αυτός ο αένος κύκλος βίας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Έρχονται νέα μέλη, ισχυρότερα, πιο εκνευρισμένα για την κατάσταση στην οποία βιώνουν. Όσο υπάρχει καταπίεση, θα συνεχίζεται αυτός ο πόλεμος. Είναι ρεαλιστικό να μιλάμε για μια πολιτική λύση στη Μέση Ανατολή? Δηλαδή, είναι εφικτό? Με ποιο τρόπο θα μπορούσαμε να το φανταστούμε αυτό έτσι ως σενάριο εξέλιξης, ώστε να μην είμαστε και ως ανθρωπότητα σε λίγα χρόνια να μην ντρεπόμαστε για αυτό που συνέβη στη βάρδιά μας τόσο πολύ κοντά μας? Βεβαίως και είναι. Υπάρχουν δύο λύσεις ουσιαστικά εδώ. Αν εξαιρέσουμε τη λύση της εθνοκάθαρσης, του να απομακρυνθούν όλοι οι Παλαιστίνοι από την περιοχή, που νομίζω ότι επειδή αυτή τη στιγμή έχουμε, θα έλεγα, τη χειρότερη κατά με κυβέρνηση στο Τελ-Αβίβ, μια πάρα πολύ ακραία κυβέρνηση, ιδίως στους υπουργούς του Νετανιάχου, με ακραίες δηλώσεις. Δηλαδή, είχαμε τον Υπουργό Οικονομικών του, τον κύριο Σμότριτς, ο οποίος έλεγε ότι θα πρέπει να δούμε και το μεγάλο Ισραήλ, το οποίο φτάνει από την Αίγυπτο μέχρι τη Συρία και την Ιορδανία, οι οποίες προφανώς είναι επιθετικές δηλώσεις. Δηλαδή, δεν θα έπρεπε να μείνει στη θέση του αυτός ο άνθρωπος μετά από αυτές τις δηλώσεις. Έμεινε επειδή είναι συγκυβερνών κόμμα του Νετανιάχου και τον χρειάζεται. Αν εξαιρέσουμε λοιπόν την εθνοκάθαρση, που σίγουρα σκέφτομαι ότι πράγματι κάποιοι άνθρωποι στο Τελ-Αβίβ εξετάζουν και αυτό το σενάριο, δηλαδή και το ακούγαμε ιδίως στην αρχή του πολέμου, να μεταφερθούν ουσιαστικά, να εξωθηθούν στη Χερσόνησο του Σινά οι κάτοικοι της Γάζας, στην Αίγυπτο, για να εθνοκαθαριστεί η περιοχή αυτή. Εάν αποκλείσουμε λοιπόν αυτή την περίπτωση, υπάρχουν δύο άλλα σενάρια. Το ένα σενάριο είναι να δημιουργηθεί ένα κράτος, στο οποίο θα δοθούν δικαιώματα
πολίτη, ένας πολίτης, μία ψήφος και στους Παλαιστίνιους, να μπορούν να συμμετάσχουν στις διαδικασίες ανάδειξη ηγετών, το οποίο βέβαια δεν το θέλει το Ισραήλ, οι Ισραηλοί, διότι υπάρχει πληθυσμιακό πρόβλημα. Οι ρυθμοί ανάπτυξης των Παλαιστινίων είναι τριπλάσιοι σχεδόν από των Ισραηλινών. Άρα ουσιαστικά, αν είναι δημοκρατία, συμβατικά το λέω, το Ισραήλ δεν θα ελέγχεται από τους Ισραηλινούς σε κάποια χρόνια, εν ευθέτω χρόνο το βλέπουν να έρχεται, άρα δεν το θέλουν αυτό το σενάριο. Και υπάρχει το τελευταίο σενάριο, το τρίτο σενάριο, τη λύση των δύο κρατών. Δηλαδή να δημιουργηθεί ένα δεύτερο κράτος στην περιοχή αυτή, αφενός στην Γάζα, αφετέρου σε άλλες περιοχές της Δυτικής Όχθης. Βέβαια υπάρχει ένα θέμα, διότι ο χάρτης του 47 που δημιούργησε την περιοχή, εντέχνος, δημιούργησε φύλακες οι οποίοι δεν ενώνονται. Δηλαδή η Γάζα δεν ενώνεται με την Ραμάλα και τις υπόλοιπες πόλεις της Δυτικής Όχθης, για να καταστεί, αν θέλετε, αυτό το εγχείρημα αδύνατο. Θα μπορούσε να βρεθεί μια λύση, εν πάση περιπτώσει, να δοθούν άλλες περιοχές κοντά στη Γάζα και να φτιαχτεί ένα κράτος εκεί, παλαιστινιακό, έτσι ώστε να είναι δύο κράτη και να τελειώσει το θέμα με αυτήν την λύση. Νομίζω αυτό είναι το μοναδικό, αλλά προφανώς εδώ υπάρχουν δυνάμεις στο Ισραήλ που θέλουν να ελέγξουν όλη την περιοχή. Πάμε. Και παραπέρα. Πάμε στο άλλο μέτωπο, αν θέλετε, στο ρωσο-ουκρανικό, το οποίο έχει αρχίσει να μην συζητιέται τόσο πολύ λόγω της έντασης στη Μέση Ανατολή. Παρ' όλα αυτά, ο πόλεμος συνεχίζεται και εκεί, με απώλειες και για τις δύο πλευρές, ειδικά για την πλευρά της Ουκρανίας, η οποία χάνει νέους ανθρώπους, χάνει υποδομές, χάνει γη σε εταιρείες μεγαθύρια, αλλά και για τη Ρωσία, η οποία χάνει επικοινωνιακά, χάνει ιστορικά και εθνικά, εξοβελίζεται από τη Δύση. Οπότε χάνει μακροπρόθεσμα. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε τους ηγέτες των δύο χωρών, τον μεν Ζελένσκι να μιλάει για σχέδιο νίκης, τον δε Πούτιν να μιλάει ακόμα για ειδική επιχείρηση. Έχουν πραγματικά αυτοί οι δύο λαοί ακόμα κίνητρο να συνεχίζουν αυτόν τον πόλεμο, εφόσον δεν μετακινείται το μέτωπο πλέον και οι απώλειες αυξάνονται? Κοιτάξτε, νομίζω υπήρξε μια δήλωση τώρα του πρόεδρου Τραμπ, ο οποίος μίλησε, αναφέρθηκε στον πόλεμο της Ουκρανίας και είπε ουσιαστικά ότι η Ουκρανία έχει ήδη χάσει. Και νομίζω πως αν δούμε ψυχρά την κατάσταση, αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή φυτοζωεί πραγματικά το μέτωπο. Αυτή η επιχείρηση των Ουκρανών στο Κούρσκ είχε πολιτικά ουσιαστικά ωφέλη και διπλωματικά για την Ουκρανία, αλλά ουσιαστικά θυσίασαν μεγάλο κομμάτι της αμυντικής τους ικανότητας και δεν μπορούν πλέον να σταματήσει. Έχει ξεκινήσει μια επέλαση δηλαδή, των ρωσικών δυνάμεων από τον Αύγουστο και βλέπουμε πράγματι πως δεν μπορούν να σταματήσουν αυτή την επέλαση οι Ουκρανοί. Έχουν τεράστιο πρόβλημα με το ανθρώπινο δυναμικό τους. Όσα όπλα και να μεταφερθούν στην Ουκρανία δεν φτάνουν από τη στιγμή που δεν υπάρχει επαρκές προσωπικό. Οι άνθρωποι όλο και περισσότερο έχουμε μεγαλύτερες λιποταξίες. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να φύγουν διότι έχει κατεβάσει το όριο στράτευσης η κυβέρνηση του Ζελένσκι από τα 27 στα 25 χρόνια και φοβούνται θα το πάει και στους 18άριδες. Έχουν αρχίσει και φεύγουν παιδιά τα οποία σπουδάζουν, μαθητές, γιατί θα γίνουν 18άριδες όταν αποφοιτήσουν. Φεύγουν γιατί σου λέει αν έρθει η ώρα να πέσει το όριο στράτευσης στα 18, ξαφνικά αντί για πανεπιστήμιο θα πάμε στο μέτωπο, θα πάμε στη Ζαπορίζια, θα πάμε στο Χάρκοβο, θα πάμε στη Χερσόνα. Δεν υπάρχει λοιπόν βούληση αυτή τη στιγμή να συνεχιστεί αυτός ο πόλεμος και δεν υπάρχει και η ικανότητα της Δύσης, και αυτό πρέπει να το συνδυάσουμε και με το θέμα του Ισραήλ, δεν υπάρχει ικανότητα να προμηθεύσουν στρατιωτικά, να συνεχιστεί αυτή η υποστήριξη της Ουκρανίας. Διότι είναι τέτοιος μεγάλος ο ρυθμός απολειών των Ουκρανών που πλέον, εάν θέλει η Δύση να κρατήσει τις δικές της αμυντικές δυνάμεις, δεν έχει τη δυνατότητα να προχωρήσει. Και επειδή είναι και σύνθετα, αν θέλετε, τα μηχανήματα τα οποία κατά βάση οι Αμερικανοί παράγουν και έχουν ενοποιήσει τις γραμμές παραγωγής τους και τις έχουν περιορίσει λόγω αυτού, έχουν μεγάλες γραμμές παραγωγής, αλλά λίγες. Δεν μπορούν αυτά τα ακριβά μηχανήματα και τα σύνθετα τεχνολογικά μηχανήματα, τα όπλα εννοώ, δεν μπορούν να φτάσουν το ρυθμό που απαιτείται για να συντηρηθεί το μέτωπο, όχι απλά στην Ουκρανία, ούτε καν στο Ισραήλ. Ο σιδηρούς θόλος αυτή τη στιγμή έχει πρόβλημα. Δουλεύουν 3 βάρδιες οι Ισραηλινοί για να παράγουν τα αμυντικά συστήματα με την υποστήριξη των Αμερικανών. Γι' αυτό και στείλανε νέα συστοιχεία, νέα αντιβραυλικό σύστημα οι Αμερικανοί, για να στηρίξουν, διότι δεν υπάρχει δυνατότητα ανανέωσης των υφιστάμενων συστημάτων ούτε στο Ισραήλ ούτε στην Ουκρανία. Επομένως, από τη στιγμή που δεν μπορεί να βοηθήσει η Δύση, από τη στιγμή που ο ίδιος ο κόσμος στην Ουκρανία δεν θέλει να συνεχιστεί αυτός ο πόλεμος, νομίζω ότι πρέπει ξεκάθαρα να πάμε σε μια διευθέτηση. Το σχέδιο ειρήνης δεν είναι τίποτα, επειδή είδα τι περιλαμβάνει, το 50% του, είναι ουσιαστικά να μπουν στο ΝΑΤΟ, να δοθεί άδεια να χτυπούν εντός της Ρωσίας, πράγματα τα οποία η Δύση δεν τα θέλει. Το σχέδιο νίκης δηλαδή έχει ήδη απορριφθεί από τη Δύση.
Συνεπώς, γιατί δεν ακούμε για σχέδιο εκεχηρίας ή σχέδιο ειρήνευσης? Λοιπόν, τώρα προφανώς θα έρθει κάποια στιγμή, προφανώς μετά τις εκλογές, διότι ό,τι γίνει από εδώ και πέρα, ειδικά για τους δημοκρατικούς, αυτός ήταν ο πόλεμός τους, τον οποίο τον ξεκίνησαν από το 2014 με την κυρία Νούλαντ και τον κύριο Πάιατ, που είχαμε και στη χώρα μας, που ουσιαστικά έβαλαν δικούς τους ανθρώπους στην κυβέρνηση και έριξαν τον ελεγχόμενο από το Κρεμλίνο Βίκτορ Γιαννουκόβιτς. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν ήταν καν ένας ηγέτης του λαού ο κ. Γιαννουκόβιτς. Ήταν ένα ενεργούμενο του Κρεμλίνου και με ένα πραξικόπημα οι Αμερικανοί βάλαν δικό τους ενεργούμενο. Οι δημοκρατικοί συγκεκριμένα βάλαν δικά τους ενεργούμενα. Και μέχρι και σήμερα ο κ. Ζελένσκι είναι ένα ενεργούμενο. Προφανώς, οποιαδήποτε εκεχηρία θα σημάνει ήττα και για τους ανθρώπους που στήριξαν αυτό το εγχείρημα. Πιστεύω ότι ο Τραμπ είναι μια εξαιρετική επιλογή, μια εξαιρετική διέξοδος για τους Αμερικανούς. Νομίζω, αυτή είναι η δική μου πρόβλεψη, πως θα δούμε μια πράγματι διχοτομημένη Ουκρανία. Η Ανατολική Ουκρανία θα είναι είτε ελεγχόμενη από τη Ρωσία, είτε στη σφαίρα επιρροής της Ρωσίας. Θα υπάρξουν εγγύσεις ασφαλείας για τη Δυτική Ουκρανία, έτσι ώστε να μην σκεφτεί ξανά η Ρωσία να εισβάλλει στην Δυτική που θα μείνει, την λεγόμενη ελεύθερη, έτσι θα αποκαλείται, η οποία ουσιαστικά θα είναι ένα προτεκτοράτο, βασάλος της Δύσης. Και ο κύριος Γκρέιχαμ, ο γερουσιαστής, και οι υπόλοιποι πολιτικοί της Ουάσιγκτον θα μπορούν ανενόχλητα να αξιοποιήσουν τους πρωτοπαραγωγικούς πόρους της Δυτικής Ουκρανίας, η οποία θα είναι στη σφαίρα επιρροής. Αυτό νομίζω είναι το μέλλον. Κανείς δεν ενδιαφέρθηκε πραγματικά για τη χώρα ή για τους πολίτες που χάθηκαν, για τη δημογραφική κρίση. Αυτή η μοιρασιά νομίζω προοικονομείται μετά την εκλογή των ΗΠΑ. Πάμε λοιπόν στις εκλογές των ΗΠΑ. Λίγες μέρες μένουν. Έχετε εργαστεί επαγγελματικά σε προεκλογικές εκστρατείες στις ΗΠΑ και ίσως, δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτό, έχουμε την πιο επεισοδιακή προεκλογική περίοδο των τελευταίων δεκαετιών στις ΗΠΑ. Πώς βλέπετε αυτή την προεκλογική περίοδο να εξελίσσεται, εάν δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο, ποιο εκτιμάτε ότι θα είναι το αποτέλεσμα των εκλογών και τι συνέπειες θα έχει αυτό για τον κόσμο, αλλά κυρίως για εμάς? Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι το σημαντικότερο για μένα σημείο αυτών των εκλογών είναι να συνειδητοποιήσουμε πόσο πραγματικά κυβερνάει το χρήμα και οι ολιγάρχες, οικονομικά μιλώντας, σε αυτή την εκλογική διαδικασία και όχι μόνο. Σε όλη τη λεγόμενη Δύση κυβερνούν ουσιαστικά οι ολιγάρχες. Δηλαδή, είδαμε πριν από λίγες μέρες ο Elon Musk αποφάσισε να δώσει $80 εκατομμύρια στην καμπάνια του Donald Trump. Προφανώς βλέπουμε ότι μια ομάδα ανθρώπων, οικονομικά επιφανείς και εύποροι, μπορούν να υποστηρίξουν, να επιλέξουν και να αναδείξουν τους ηγέτες τους. Και αυτό γίνεται σε όλες τις χώρες της Δύσης. Μην κοιτάτε στη χώρα μας που δεν έχουμε λογοδοσία, δεν ξέρουμε ποιος δίνει δωρεές κτλ. Δεν υπάρχει πλαίσιο. Στην Αμερική που υπάρχει πλαίσιο, βλέπουμε πώς πραγματικά μπορούν να μπουν εκατομμύρια και από το εξωτερικό και τελικά αυτοί οι πολιτικοί που υποτίθεται ηγούνται των χωρών είναι άνθρωποι της επιλογής των οικονομικών συμφερόντων των βιομηχανιών όπλου, άρα συνδέεται και με την αρχική μας κουβέντα. Βλέπουμε λοιπόν πώς συνδέεται αυτό με ομό τρόπο στην αμερικανική διαδικασία. Δεν κρύβεται. Είναι πρόδειλο αυτός ο χρηματισμός των πολιτικών. Περί αυτού πρόκειται, δεν πάω να το στρογγυλέψω. Είναι χρηματισμός των πολιτικών η δωρεά στην καμπάνια. Αυτό νομίζω είναι το πρώτο σημαντικό. Τώρα, το πώς θα είχαμε, πράγματι είναι επεισοδιακό και λόγω των προσπαθειών, των απόπειρων, των τριών σχεδόν, 2 συν 1 ίσως πιθανή δολοφονίας του Τραμπ. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή οι δημοσκοπήσεις δείχνουν το προβάδισμα του Τραμπ στις συγκεκριμένες πολιτείες που έχει το προβάδισμα, που είναι αμφισβητούμενες, διαφιλονικούμενες, διότι το σύστημα με τους εκλέκτορες προφανώς δεν είναι απολύτως δημοκρατικό, ψηφίζουν οι πολίτες και το αποτέλεσμα μπορεί να λιωθεί βάσει της πολιτείας, το αριθμό των πολιτιών που μπορείς να κερδίσεις. Άρα, σύμφωνα με τις ισορροπίες και τις φόρμουλες που δουλεύουν τα ερωτεπιτελεία, αυτό κάνουν. Έχουν ένα χάρτη, δουλεύουν τις φόρμουλες, πόσους εκλέκτορες μας δίνει η Καλιφόρνια, πόσους μας δίνει η Πενσιλβένια, πόσο το Μιζούρι, και ουσιαστικά ψάχνουν να βρουν με ποια σενάρια εκλέγονται. Αν πάρουμε αυτή την πολιτεία και χάσουμε αυτή, τι θα γίνει αν πάρουμε την τάδε. Με αυτά τα σενάρια, λοιπόν, μελετώντας τα, φαίνεται ότι ο Τραμπ έχει το πάνω χέρι αυτή τη στιγμή, αλλά αυτές οι 10 μέρες μέχρι τις 5 Οκτωβρίου, 15 μέρες που έχουν απομείνει, 20, είναι υπεραρκετές για να δούμε ραγδαίες εξελίξεις. Καταρχάς, για παράδειγμα, μία εξέλιξη που θα κατέστρεφε τους δημοκρατικούς είναι το σενάριο γιατί είδα στο ABC News ότι ο Νετανιάχου υπέγραψε τους στόχους τους οποίους θα χτυπήσει το Ισραήλ μέσα στο Ιράν.
όχι απλά τους βρήκανε τους στόχους, έχει ήδη υπογράψει, έχει ήδη δώσει την άδειά του ο Πρωθυπουργός. Δεν είπε το ABC ποιος είναι αυτός ο στόχος. Ελπίζω και προσεύχομαι να είναι στρατιωτικός στόχος και όχι κάτι χειρότερο. Εάν χτυπούσαν, για παράδειγμα, τις πετρελαϊκές πηγές του Ιράν και βλέπαμε την τιμή του πετρελαίου να πηγαίνει $120 το βαρέλι, αυτό θα ήταν καταστροφή για τους Αμερικανούς λίγο πριν την κάλπη. Και θα κατηγορείται βέβαια ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ ότι βοήθησε να εκλεγεί ο Τραμπ. Θέλω να πω, είναι ένα παράδειγμα αυτό, διότι είναι πάρα πολύ μεγάλο το διάστημα. Μπορεί να γίνουν πάρα πολλά και στα δύο μέτωπα τα οποία αφορούν την ανθρωπότητα, αλλά σε αυτή τη φάση νομίζω ότι έχει προβάδισμα ο Ντόναλντ Τραμπ. Έχετε γράψει την ώρα των λύκων, στην οποία βλέπουμε μία αναλογία μεταξύ Κεμάλ, Μουσολίνι και Χίτλερ. Θα θέλαμε να μας πείτε γιατί επιλέξετε αυτό το θέμα, γιατί μας αφορά αυτό το θέμα, γιατί είναι επίκαιρο και τι προσφέρει στον ελληνοτουρκικό διάλογο αυτή η θεώρηση της ιστορίας. Εξαιρετικά. Ο λόγος που επέλεξα ένα ιστορικό θέμα και όχι επικαιρότητας για αυτό το βιβλίο είναι δύο οι λόγοι. Και οι δύο είναι εθνικοί. Ο ένας είναι ιστορικά εθνικός, ο άλλος είναι επίκαιρος. Ο ιστορικά εθνικός ήταν για να αναδείξω την ταύτιση ουσιαστικά και της φασιστικής Ιταλίας και της ναζιστικής Γερμανίας με τη γενοκτονική Τουρκία. Είναι μια ταύτιση την οποία συνήθως δεν την κάνουμε ή δεν την έχουμε στο μυαλό μας. Πρόκειται για ένα καθεστώς, το καθεστώς της Τουρκίας τότε του Μουσταφά Κεμάλ, το οποίο ενισχύθηκε εμπράκτος και από τους Ιταλούς και από τους Γερμανούς, ιδίως σε περιοχές όπου παρανόμως κατέλαβε, και αναφέρω το παράδειγμα της Αλεξανδρέτας στη Συρία στο βιβλίο, για να δείξω πόσο ομονοούσαν, είχαν ίδια ιδεολογία και ίδια εγκλήματα βέβαια. Άρα ένας στόχος εθνικός ιστορικός ήταν αυτός. Τώρα, ο εθνικός στόχος, ο επίκαιρος, έχει να κάνει με τα τεράστια μαθήματα, τα οποία αντλεί κανείς, αν μελετήσει ενδελεχώς την ιστορία και των τριών αυτών περιπτώσεων, πώς οι Δυτικοί, στο βωμό, σε μια, νομίζω, αλλοιωμένη ερμηνεία της πραγματικότητας, εάν όχι σε μια άλλη διάσταση της πραγματικότητας, επέλεξαν να κατευνάσουν αυτούς τους τρεις, θα πω, αυταρχικούς και γενοκτόνους ηγέτες, αντί να προτάξουν ένα δόγμα αποτροπής τους, το οποίο θα μπορούσε να είχε γλιτώσει την ανθρωπότητα, κυριολεκτό με αυτό, να είχε γλιτώσει την ανθρωπότητα από το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Και γιατί το λέω, διότι ο μεγαλύτερος κατευνασμός προφανώς ήταν αυτός του Χίτλερ από την Βρετανία, από τον Νέβιλ Τσάμπερλεϊν, ο οποίος είχε υπογράψει τη Συμφωνία του Μονάχου το 1938, που είναι ο ορισμός του κατευνασμού. Διδάσκεται στα πανεπιστήμια, το διδάσκω στα πανεπιστήμια ως τον ορισμό. Έμαθε η ανθρωπότητα πως πρέπει να αποφεύγει το κατευνασμός μετά από αυτήν την ηταμή πράξη του Βρετανού Πρωθυπουργού, ο οποίος πανηγύριζε ότι κερδίσαμε την ειρήνη για τη γενιά μας τουλάχιστον. Από τότε ενθαρρύνθηκε ο Χίτλερ, κατέλαβε Αυστρία, Τσεχοσλοβακία και μπήκε και στην Πολωνία και ουσιαστικά, όπως είπε ο επόμενος πρωθυπουργός της Αγγλίας, ο κ. Τσόρτσιλ, χρησιμοποίησε αυτές τις χώρες που κατέλαβε, τα εργοστάσια σιδήρου για παράδειγμα στην Τσεχία, Τσεχοσλοβακία, για να ενισχύσει την αμυντική του μηχανή, την πολεμική μηχανή της Γερμανίας, τα τάγκς, τα πάντζερ. Δηλαδή τελικά τα μαθήματα, και βέβαια είναι και στην περίπτωση του Μουσολίνι στον Αβυσσινιακό πόλεμο που του δώσαν την Αιθιοπία, υπήρχε συμφωνία μεταξύ Άγγλων και Αιθίωπες και των Αιθιώπων και πρόδωσαν ουσιαστικά τη συμφωνία αυτή οι Άγγλοι και του παρέδωσαν αμαχητή την Αιθιοπία. Ομοίως στην περίπτωση της Αλεξανδρέτας προσπάθησαν να κατευνάσουν τον Μουσταφά Κεμάλ και του παραχώρησαν τη Συρία, όπου μέχρι και σήμερα, έκτοτε, από τότε, ξεκίνησε το πρώτο πάτημα των Τούρκων στη Συρία και μέχρι και σήμερα η Συρία είναι κατοχική δύναμη στο Ιντλίμπ, στο Αφρίν, σαν συνέχεια του κατευνασμού των συμμάχων στο Μουσταφά Κεμάλ. Η ιστορία είναι απολύτως αποκαλυπτική. Λοιπόν, εδώ τα μαθήματα είναι σαφή. Από τότε κατάλαβε η ανθρωπότητα ότι ο κατευνασμός είναι μια πολιτική η οποία οδηγεί στην ενίσχυση του αντιπάλου. Σας είπα το παράδειγμα του Τσόρτσιλ. Στην ενδυνάμωση του αντιπάλου, ανοίγει η όρεξη από τον αντίπαλο, δεν κατευνάζεται, δεν είναι πεπερασμένες οι επιδιώξεις και επέρχεται κάποιος κορεσμός, ενισχύεται ο αντίπαλος, επανέρχεται μετά τις παραχωρήσεις και τον ενδοτισμό με νέες κλιμακούμενες αξιώσεις και δυστυχώς είναι επίκαιρο το θέμα, διότι το δόγμα της Ελλάδος, θα το περιορίσω από το 1974 μέχρι και σήμερα, το οποίο κυριαρχεί σε ελληνοτουρκικές σχέσεις, είναι ένα δόγμα κατευνασμού της Τουρκίας. Συνεπώς, η αντιπρόταση ποια είναι? Δηλαδή, με βάση το συμπέρασμα αυτό που βγάζουμε από την ιστορική ανάλυση στο βιβλίο, σε εφαρμογή σήμερα στην ελληνοτουρκική ισορροπία, με συγχωρείτε. Ποιο είναι, τι θα έπρεπε να είναι
η στάση δική μας? Το αντίπαλο δέος της πολιτικής του κατευνασμού, το οποίο ξαναλέω είναι το δόγμα το οποίο κυριαρχεί και θα πω όχι μόνο πολιτικά σε όλα τα κόμματα, τα κυβερνώντα, αλλά και ακαδημαϊκά, αν θέλετε, στην ακαδημαϊκή intelligentsia της χώρας κτλ. Κυριαρχεί δυστυχώς. Το αντίπαλο δέος βέβαια είναι το δόγμα της αποτροπής. Το δόγμα το οποίο συνήθως υπάρχει μια ερώτηση η οποία γίνεται, καλά, τι θέλετε, πόλεμο, θέλετε ειρήνη, πόλεμο. Εδώ μπορούμε να απαντήσουμε ότι το πραγματικό δίλημμα, αν θέλετε, αποτροπή ή πόλεμο. Ο κατευνασμός, ξέρετε, είναι αυτός ο οποίος οδηγεί νομοτελειακά στον πόλεμο, όπως το απέδειξε και το παράδειγμα και τον Μουσολίνι και τον Κεμάλ και τον Χίτλερ. Ο κατευνασμός είναι αυτός ο οποίος οδηγεί στον πόλεμο. Η αποτροπή, η οποία είναι ένα δόγμα το οποίο τι κάνει, δείχνει ουσιαστικά μια χώρα στην αναθεωρητική δύναμη ότι αν με απειλήσεις, αν με πλήξεις, αν εισβάλλεις κτλ., θα πληρώσεις όχι απλά βαρύ τίμημα, βαρύτερο τίμημα από τα πιθανά κέρδη της επεκτατικής σου δράσης. Αυτό είναι το δόγμα που φέρνει την ειρήνη και εγγυάται την ειρήνη. Ο κατευνασμός οδηγεί στον πόλεμο, η αποτροπή εγγυάται την ειρήνη γιατί φοβάται. Η πειρατική χώρα αυτή τη στιγμή στην περιοχή είναι η Τουρκία, φοβάται το κόστος και έτσι εξασφαλίζεις. Ο φόβος φυλάει τα έρμα που λέει και ο σοφός λαός μας. Τώρα το τι σημαίνει αυτή η αποτροπή, δεν ξέρω αν θέλετε να μπούμε σε αυτό το θέμα. Τι θα σήμαινε ένα δόγμα αποτροπής σήμερα? Τι θα σήμαινε πρακτικά αποτροπή για την ελληνοτουρκική ισορροπία? Καταρχάς, η ελληνική πλευρά πολιτικοδιπλωματικά θα έπρεπε να σταματήσει να συνδιαλέγεται με την Τουρκία όταν βλέπει ότι η Τουρκία παραβιάζει κάθε διπλωματικό πρωτόκολλο. Όταν δηλαδή εν ώψη συναντήσεων Ελλάδος και Τουρκίας η Τουρκία ξεκινάει με σοβινιστικές κορώνες και επεκτατικές κορώνες κατά του ελληνισμού, πρέπει να ακυρώνεται κάθε συμφωνία. Προφανώς, όταν εμφανίζεται ο Έλληνας Πρωθυπουργός μετά από μια τέτοια συνάντηση, υποβαθμίζει και το αξίωμά του αλλά και τη θέση της χώρας μας ενώπιον της γείτονος. Παράλληλα, η χώρα μας πρέπει να θυμηθεί τις διεθνείς της υποχρεώσεις, για παράδειγμα ενώπιον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Ελλάδα, καλώς ή κακώς, είναι εγκύτρια δύναμη. Οφείλουμε να καταγγέλουμε. Πέρσι, το καλοκαίρι, πριν δηλαδή τέτοιο καιρό πάνω κάτω, είχαμε την εισβολή των Τούρκων στην Κύπρο, στην Κυπριακή Δημοκρατία, στο χωριό της Πύλας, που προπυλάκησαν και κυανόκρανους. Γίνεται χαμός σήμερα για το Ισραήλ, το οποίο επιτίθεται σε κυανόκρανους στο Λίβανο. Τότε δεν είπε κανείς τίποτα. Ξέρετε γιατί? Γιατί τώρα ο υπηρεσιακός πρωθυπουργός του Λιβάνου έχει αναδείξει το θέμα και τότε ούτε η Κύπρος, ούτε η Λευκοσία, ούτε η Αθήνα άνοιξαν το στόμα τους να πούν για αυτές τις αδιανόητες προκλήσεις της Τουρκίας απέναντι της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αφενός λοιπόν να θυμηθούμε τις διεθνείς μας δεσμεύσεις. Επιπλέον, επειδή η Τουρκία παραμένει ένας πειρατής στην περιοχή, είναι μια χώρα κυριολεκτικά ανεξέλεγκτη, παραμένει κατοχική δύναμη. Και έτσι πρέπει να αποκαλούμε. Κατοχική Τουρκία, αυτός είναι ο σωστός όρος. Κατοχική Τουρκία λοιπόν παραμένει κατοχική δύναμη στην Κυπριακή Δημοκρατία. Συνεχίζει να εισβάλλει σε διάφορες χώρες της περιοχής, στο Ιράκ, στη Συρία. Έχει παράνομη δράση στη Λιβύη. Παρανόμως υπάρχει ψήφισμα του ΟΗΕ που ζητάει να απομακρυνθούν τα ξένα στρατεύματα. Έχει λοιπόν μια πάρα πολύ παραβατική στάση στην περιοχή και δει εναντίον του ελληνισμού. Για παράδειγμα, να θυμηθούμε το περιστατικό της Κάσου πριν από λίγο διάστημα. Εδώ λοιπόν η Ελλάδα. Σε αυτά τα γεγονότα δεν πρέπει να σπέβδει, να διευκολύνει την Τουρκία, να συζητάει και να εξομαλύνει κτλ. Αυτός είναι ο κατευνασμός. Η χώρα μας οφείλει, διπλωματικά και πολιτικά μιλώντας, να καταγγείλει αυτή την τουρκική στάση σε όλα τα αρμόδια διεθνή μέσα. Αυτή είναι η αρχή της ουσιαστικής αποτροπής. Αρχικά δηλαδή να υπάρξει μια διπλωματική πίεση, ότι εδώ είμαστε ένα κυρίαρχο κράτος και στην οριοθετημένη αποκλειστική οικονομική ζώνη της χώρας υπήρξε παραβίαση. Και αντί να βλέπουμε τέτοιες κινήσεις που μπορούσαν να οδηγήσουν στο δόγμα της αποτροπής, στο να περιοριστεί η επεκτατική Τουρκία με την Ελλάδα να ζητάει υποβάθμιση, για παράδειγμα, της τελωνειακής σύνδεσης της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση, να πληρώνουν δασμούς οι Τούρκοι. Διότι είναι μια πειρατική χώρα και χρησιμοποιούν τους δρόμους μας και την Εγνατία για να έχουν ωφέλη, για να τα κάνουν όπλα τα οποία τα στρέφουν κατά του ελληνισμού. Ο ελληνισμός λοιπόν στο δόγμα αποτροπής θα μπορούσε να ζητήσει την υποβάθμιση της τελωνειακής σύμβασης μέχρι να επανέλθει η Τουρκία στον ειρηνικό δρόμο. Θα μπορούσαμε να ζητήσουμε εμπάργκο όπλων κατά της Τουρκίας. Το γνωρίζετε ότι υπήρχαν χώρες της Ευρώπης που μόνες τους είχαν ασκήσει εμπάργκο όπλων κατά της Τουρκίας μέχρι προσφάτως, για παράδειγμα η Σουηδία, και αναγκάστηκε να το άρει για να μπορέσει να μπει στο ΝΑΤΟ, γιατί οι Τούρκοι δεν τους άφηναν. Και οι Γερμανοί, οι Καναδοί, γιατί είχαν εμπάργκο? Επειδή η Τουρκία είναι κατοχική δύναμη στη Ροζάβα της Συρίας, στους Κούρδους. Μόνες τους δηλαδή δυτικές χώρες προχωρούν σε εμπάργκο όπλων και αντί για να είναι η Ελλάδα αυτή που θα ζητούσε αυτή τη συμπεριφορά μέχρι η Τουρκία να γίνει ένα ειρηνικό κράτος, τουναντίον είδαμε προσφάτως
την Ελλάδα να διαμεσολαβεί για να μπορέσει να παραστεί στην άτυπη διάσκεψη των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης ο κ. Φιντάν. Δηλαδή η Ελλάδα, αυτό είναι κατευνασμός. Αντί για να σταματάει την Τουρκία, την επεκτατική Τουρκία και να την καταγγέλει και να πληρώνει και ένα οικονομικό πολιτικό τίμημα, τουναντίον την ενισχύουμε και της ανοίγουμε το δρόμο. Είμαστε ο κλειδοκράτορα και της ανοίγει το δρόμο. Και ένα τελευταίο, για να μην μακρολογώ, υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα ουσιαστικό εδώ. Επειδή είδαμε το θέμα της Κάσου, καλές είναι οι αμυντικές δαπάνες και οι εξοπλισμοί της χώρας της Θεράκης είναι σε σωστή βάση. Βέβαια, με έναν αστερίσκο, διότι υπάρχει μια τεράστια ανάγκη εδώ δημιουργίας μιας εγχώριας ελληνικής βιομηχανίας. Είναι αδύνατο αυτό. Όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να είμαστε ελεύθεροι να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα όπλα και δεν έχουμε τους κωδικούς αυτών των όπλων. Γι' αυτό και η Τουρκία έχει επενδύσει στη δική της πολεμική βιομηχανία για να μπορεί να έχει τους κωδικούς και να δρά όπως θέλει στην περιοχή. Ο λόγος που δεν έχουμε ελληνική αμυντική βιομηχανία έχει να κάνει με συμφέροντα, διότι ξέρετε, προμήθειες δεν υπάρχουν όταν παράγεις εσύ, προμήθειες υπάρχουν μόνο απ' έξω. Λοιπόν, καλά είναι τα όπλα, αλλά τα όπλα πρέπει να δείξεις ότι έχεις πρόθεση να τα χρησιμοποιήσεις για να σου φέρουν αποτροπή. Ιδάλλως είναι κατευνασμός. Προσέξτε, αν αγοράσω μια φρεγάτα, αυτή η πράξη από μόνη της δεν λέει τίποτα. Η ελληνική κυβέρνηση μπορεί να νομίζει ότι σημαίνει αποτροπή, δεν σημαίνει να κοιτάξουν τις θεωρίες διεθνών σχέσεων. Η πράξη από μόνη της δεν σημαίνει τίποτα. Όταν σε παραβιάσουν και σε προκαλέσουν στην Κάσο και εμφανίσεις τη φρεγάτα απειλητικά για να προστατέψεις και τις ξένες χώρες και το ιταλικό πλοίο το οποίο επιχειρεί στην οριοθετημένη ΑΟΣ, τότε δείχνεις αποτρεπτικό δόγμα. Όταν δεν την εμφανίσεις, η φρεγάτα είναι η σημαία του κατευνασμού σου, για να μην πω της ήττας σου και της παράδοσής σου. Να μην ξεχάσουμε και τα οικονομικά ωφέλη της αμυντικής βιομηχανίας, αν αυτή ήταν εγχώρια. Βεβαίως. Και αυτό συνδέεται με το επόμενο ερώτημα, brain drain. Έχετε σπουδάσει στο εξωτερικό, επανήλθατε στην Ελλάδα. Πολλοί όμως άνθρωποι της γενιάς μας ακολούθησαν τον ανάποδο δρόμο. Έχουν φύγει από εμάς, από την Ελλάδα, προς τα έξω. Θα μπορούσε να υπάρξει ένα σενάριο πρακτικά εφαρμόσιμο που οι άνθρωποι αυτοί που μπορούν να γίνουν η δύναμη αναζωογόνησης, αν θέλετε, της χώρας, να επανέλθουν ή σε κάθε περίπτωση να διατηρήσουν μια οργανική, επωφελή, αμοιβαία στάση με την Ελλάδα? Νομίζω ότι είναι τεράστια πληγή αυτό για τον ελληνισμό και πράγματι όλα τα προγνωστικά δείχνουν ότι νομίζω σε 100 χρόνια μπορεί και να έχουμε εξαλειφθεί, ιδίως με τις μεταναστευτικές ροές που και με τις εξελίξεις τώρα στη Μέση Ανατολή θα κλιμακωθούν περαιτέρω. Δεν θα επιβιώσει ο ελληνισμός με αυτές τις πολιτικές και λαϊκιστή μιλώντας, είναι πασαλήματα τα μέτρα τα οποία έχουμε δει μέχρι στιγμής. Δεν είναι ουσιαστικά μέτρα για να λυθεί το πρόβλημα. Τώρα, όσον αφορά το ίδιο το brain drain, να σας πω ότι το αρχικό κόστος αυτού του brain drain είναι η επένδυση της Ελλάδος στη δημόσια παιδεία και υγεία αυτών των παιδιών. Δηλαδή, πλήρωσε η Ελλάδα για να σπουδάσουν, για να περιθάλψουμε αυτά τα παιδιά και τους καρπούς της εργασίας τους και των σπουδών τους απολαμβάνουν ξένες χώρες, δυτικές χώρες. Επομένως, είναι πολλαπλάσιο, πολλές φορές δεν το συνειδητοποιούμε, το μέγεθος της καταστροφής και πόσα λεφτά έχουν επενδυθεί σε αυτά τα παιδιά από τους Έλληνες. Τώρα νομίζω ότι η χώρα μας έχει τεράστια προβλήματα και πραγματικά είναι πολιτικά τα προβλήματά της. Οι θεσμοί και οι δομές της είναι τέτοιοι. Το λέω για κάθε κυβέρνηση, πως πράγματι βλέπουμε πως καταλαμβάνει κάθε κόμμα την εξουσία και πως άνθρωποι που αξιοκρατικά θα έπρεπε να μένουν στις θέσεις τους αντικαθιστώνται με κομματικά στελέχη. Υπάρχουν δηλαδή θέματα αξιοκρατίας στη χώρα. Δεν είναι μόνο οικογενειοκρατία, είναι η αξιοκρατία, είναι η ευνοιοκρατία, δηλαδή οι γνωστοί φίλων που έχουν την εύνοια, οι οποίοι απολαμβάνουν τις θέσεις και τους μισθούς και τα αξιώματα κτλ. Αυτά είναι συστημικά, είναι ενδυμικά προβλήματα της χώρας μας και δεν περιορίζονται σε μια κυβέρνηση. Έχουν να κάνουν, αν θέλετε, με το πολιτικό μας σύστημα. Το κατά πόσο, μάλλον το πώς θα μπορούσε αυτό να δούμε τους ανθρώπους να γυρίζουν πίσω τους νέους, δεν θα μπορούσαν να γυρίσουν αν δεν αλλάξει το πολιτικό σύστημα. Χρειάζεται επομένως εκ βάθρων άρδινη αλλαγή του πολιτικού συστήματος, του πολιτικού πολιτισμού μας, της παντοδυναμίας των κομμάτων, του κομματισμού των πάντων. Πλέον κυριαρχούν τα πάντα στην πολιτική ζωή, είναι το κόμμα. Αν δεν αλλάξει άρδινα αυτό που καταλαμβάνει την εξουσία και τη χώρα και κυρίως την Αθήνα, η κάθε κυβέρνηση, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζήσει έξω και βλέπουν πιο αξιοκρατικές κοινωνίες, δεν έχουν τίποτα να κερδίσουν από ένα ληστρικό καθεστώς το οποίο ελέγχει την εξουσία και τη μοιράζει στους συμμέτερους. Αυτόν τον πολιτικό πολιτισμό τον εξετάζεται στο άλλο εγχείρημα, η δημοκρατία, το πολίτευμα που περιμέναμε. Και λέτε συχνά τη φράση να φύγουμε από τον κοινοβουλευτισμό και να πάμε στη δημοκρατία. Μας θυμίζει και λίγο τα λόγια του κ. Κοντογιώργη αυτό.
Θα μπορούσατε να μας πείτε μέσα σε πολύ λίγα λεπτά φυσικά, ποια είναι η κεντρική ιδέα αυτού του συνθήματος, αυτού του τίτλου? Τι σημαίνει να πάμε από τον κοινοβουλευτισμό στη δημοκρατία? Γιατί δεν είναι δημοκρατία ο κοινοβουλευτισμός? Εντάξει, καταρχάς, ο λόγος που δεν είναι επειδή το λέω προφανώς, μας το λέει η πολιτική ιστορία και ο κλάδος της πολιτικής επιστήμης που λέγεται πολιτιολογία. Είναι ο κλάδος που μελετάει τα πολιτεύματα. Ο κοινοβουλευτισμός, λοιπόν, ή ορθότερα, επειδή δεν ιδρύθηκε στην Ελλάδα προφανώς, ιδρύθηκε με την Αμερικανική Επανάσταση το 1782 στο Σύνταγμα των Αμερικανών, επέλεξαν τη λεγόμενη Republic. Σε αντιδιαστολή με την Democracy, όπως λέγανε στις διαβουλεύσεις τους οι πατέρες των ΗΠΑ, που δεν θεωρείται ικανό να κυβερνήσει ένα μεγάλο κράτος, βλέπανε και προς δυσμάς θα επεκταθούν. Διάλεξαν λοιπόν ένα πολίτευμα το οποίο το αποκάλεσαν Republic, το οποίο ήταν το ρεπουμπλικανικό πολίτευμα της αρχαίας Ρώμης. Η Ρώμη ήταν μια ολιγαρχία. Η Γερουσία ήλεγχε την εξουσία στη χώρα. Η Ρωμαϊκή Ολιγαρχία είναι το πολίτευμα πριν την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, το αμέσως προηγούμενο. Αυτό το πολίτευμα ουσιαστικά υιοθέτησαν οι πατέρες των ΗΠΑ σε αντιδιαστολή με το δημοκρατικό πολίτευμα της αρχαίας Αθήνας. Άρα η πολιτιολογία εδώ είναι σαφέστατη. Η λέξη Republic που λέμε και Hellenic Republic είναι ουσιαστικά ένα ολιγαρχικό πολίτευμα. Ο κοινοβουλευτισμός είναι μια ολιγαρχική θέσμηση πολιτιακή. Επί της ουσίας, για να το πάμε στην καθημερινότητά μας, στη δημοκρατία πραγματικά αποφασίζουν οι πολίτες. Δηλαδή τις αποφάσεις για μείζωνα θέματα, ο κυρίαρχος λαός είναι αυτός ο οποίος έχει τον τελευταίο λόγο. Για παράδειγμα, υπήρξε τώρα μια συμφωνία η οποία από ό,τι ακούει είχε και αμυντικές προεκτάσεις της Ελλάδος με την Ουκρανία, η οποία ήταν μια προσωπική απόφαση του Πρωθυπουργού. Αυτές οι μείζονες αποφάσεις είναι αποδεκτές σε ένα κοινοβουλευτικό ολιγαρχικό πλαίσιο. Σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα, ωστόσο, δεν θα μπορούσαν να μην είχαν περάσει από τους πολίτες. Μνημόνια, πρέσπες, αντιμετώπιση της μεταναστευτικής κρίσης, όλα τα μείζωνα θέματα, σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα, οι πολίτες θα είχαν λόγο και θα μπορούσαν να αποφασίζουν είτε δημοψηφισματικά για να το καταλάβουμε σε σύγχρονο πλαίσιο συμβατικό. Για παράδειγμα, η Ελβετία είναι ένα τέτοιο μοντέλο που για μείζωνα θέματα οι πολίτες, και επειδή πολλοί μπορούν να προβληματιστούν, καλά είναι δυνατόν να ψηφίζει ο γείτονας, ο φίλος, ο από κάτω να αποφασίζει για μείζωνα θέματα. Θα σας θυμίσω τη δήλωση του τότε, μάλλον του νυν υπουργού, του κ. Χρυσοχοΐδη, τότε ήταν στο Πασόκ, για το μνημόνιο, που ήταν μια τεράστια παραδοχή και το οφείλουμε μεγάλο ευχαριστώ γι' αυτό, ότι ουδής διάβασε το μνημόνιο. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι όταν έχεις μια ομάδα ανθρώπων, ολιγάρχες του κοινοβουλευτισμού, οι οποίοι ψηφίζουν ή επειδή κάποιοι πάτρονες, σπόνσορες, χορηγοί τους υποδεικνύουν, είτε επειδή δεν έχουν χρόνο, εμπιστεύονται και ψηφίζουν. Σε περίπτωση λοιπόν που πράγματι οι πολίτες αποφάσισαν, επειδή η δικές μας η οικονομική κατάσταση συνδέεται με την κατάσταση της χώρας, ενώ κάποιον πολιτικό μπορεί να μην συνδέεται με την ευμάρεια της χώρας, εμείς λοιπόν σας πληροφορώ και θα διαβάζαμε και θα προσπαθούσαμε να καταλάβουμε πολύ καλύτερα από ανθρώπους που δεν είναι όλοι οικονομολόγοι στη Βουλή. Θα προσπαθούμε να καταλάβουμε πολύ περισσότερο για πράγματα που μας αφορούν άμεσα. Και θα διαβάζαμε, ενώ οι πολιτικοί δεν διαβάζουν. Και ένα τελευταίο για να καταλάβουμε ουσιαστικές διαφορές δημοκρατίας και κοινοβουλευτισμού. Στη δημοκρατία υπάρχει λογοδοσία. Δηλαδή στη δημοκρατία η πολιτική υπάρχει ένας μεγάλος αδελφός. Τώρα ζούμε το μεγάλο αδελφό που οι πολιτικοί παρακολουθούν τους πολίτες παγκοσμίως. Κοινοβουλευτισμός. Στη δημοκρατία οι πολίτες παρακολουθούν τα πάντα τα πεπραγμένα των πολιτικών, τους ελέγχουν επαρκώς και πριν αναλάβουν την εξουσία και αφού φύγουν από την εξουσία, έλα εδώ, πες μας τι έκανες, απερχόμενος. Δεν θα φύγεις από τη χώρα αν δεν μας πεις με πόσα μπήκες και με πόσα φεύγεις, με τι πλούτο μπήκες και με τι φεύγεις. Δηλαδή υπάρχει ένας ουσιαστικός έλεγχος, μια διαφάνεια ουσιαστική, όχι τα ψευτοποδενέσχες, έλεγχος από τους πολίτες. Με πραγματικό τίμημα, με πραγματικές ποινές για τα πολιτικά εγκλήματα. Πολιτικά εγκλήματα δεν είναι τρομοκρατία. Πολιτικά εγκλήματα είναι τα εγκλήματα των πολιτικών. Πραγματικές λοιπόν ευθύνες, οι πολίτες αποφασίζουν. Η πολιτική είναι εκεί για να μην υπάρχει μικροδιαχείριση της κατάστασης. Δεν κάνουμε μικροδιαχείριση. Για μείζωνα θέματα αποφασίζουν οι πολίτες. Η πολιτική μπορεί να είναι εκεί για τα επιμέρους και τα ίσονος σημασίας, αλλά τελευταίο λόγο τον έχει ο λαός στην δημοκρατία. Θα μπορούσαμε να μεταβούμε από το ένα στο άλλο χωρίς μία αναταραχή που θα επέτρεπε στην Τουρκία, που έχει διάφορες βλέψεις, χωρίς μια αποσταθεροποίηση δηλαδή που θα έθετε τη χώρα σε κίνδυνο? Βεβαίως, πιστεύω ότι τα κόμματα μπορούν να λειτουργήσουν δημοκρατικά. Είδαμε τώρα, για παράδειγμα, τον ύμνο στον κοινοβουλευτισμό και στην αντιδημοκρατία στην περίπτωση του ΣΥΡΙΖΑ, όπου αποφάσισε μια ομάδα, μια δράκα ανθρώπων ουσιαστικά, ότι ακόμα κι αν η πλειοψηφία του κόσμου θέλει κάποιον, δεν θα είναι καν υποψήφιος. Αυτό, για παράδειγμα, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα
και δείγμα ενός κόμματος που διατείνεται για τη δημοκρατικότητά του ότι εμφορείται από πραγματικά κοινοβουλευτικά χαρακτηριστικά και ιδεολογήματα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα λοιπόν πώς θα μπορούσε αυτό να γίνει μεταβατικά. Υπάρχουν σε άλλες χώρες του πλανήτη υπάρχουν οι λεγόμενες προκριματικές εκλογές. Τι είναι αυτές? Αντί για να αποφασίζει τα κεντρικά κάθε κόμματος, ο ΣΥΡΙΖΑ, η Νουδού, το ΠΑΣΟΚ, ποιοι θα είναι υποψήφιοι στις κάλπες, αντί για να επιλέγουν αυτοί δηλαδή ποιους θα δούμε μπροστά μας, άρα ουσιαστικά όταν πηγαίνεις να ψηφίσεις, έχεις να επιλέξεις από τους προεπιλεγμένους των κομμάτων. Δεν επιλέγεις ελεύθερα πραγματικά. Επιλέγεις τους έτοιμους. Και για να μπεις, μπορεί να μην ξέρουν όλοι τι σημαίνει, τι χρειάζεται για να μπεις στη λίστα. Για να μπεις στη λίστα των κομμάτων πρέπει να δεχθείς ό,τι σου πουν η ηγεσία του κόμματος. Ό,τι και να σου ζητήσουν θα πρέπει να το δεχθείς για να μπεις στη λίστα. Στις προκριματικές εκλογές λοιπόν, σε πρώτο χρόνο ψηφίζει ο κόσμος για να βάλει υποψηφίους στις λίστες του κόμματός του και σε δεύτερο πάμε στις εκλογές. Αντί δηλαδή να καταρτήσουν τα κόμματα της λίστας και να βάλουν πού ξέρει η Αθήνα ποιοι είναι οι καλύτεροι και για την κοινωνία των Σερών. Είναι δυνατόν οι άνθρωποι που δουλεύουν στα κεντρικά του κόμματος, οποιοδήποτε κόμματος, να έχουν ιδέα ποιοι είναι οι βέλτιστοι για να μπουν στα ψηφοδέλτια? Προφανώς και όχι. Μπαίνουν οι άνθρωποι που θα ψηφίσουν πιο εύκολα τα μνημόνια ή οποιαδήποτε θέληση του Πρωθυπουργού. Αυτοί μπαίνουν στις λίστες. Δηλαδή οι άνθρωποι του κόμματος, όχι των πολιτών. Αυτό σημαίνει κοινοβουλευτισμός. Μπαίνουν οι άνθρωποι των κομματαρχών και όχι οι δικοί μας. Αν είχαμε προκριματικές εκλογές, που δεν είναι κάτι δύσκολο να το φανταστεί κανείς, είναι μια εκλογική διαδικασία προηγούμενη των εκλογών, μία παραπάνω. Θα ψηφίζαμε εμείς, θα έλεγε ο Δήμος Ρόδου, θα ψήφιζε ποιους θέλουμε να δούμε στη λίστα και από εκεί θα πηγαίνανε όλοι μετά σε επίπεδο περιεκλογικής περιφέρειας να ψηφίσουν τους νικητές. Τώρα ψηφίζουμε τους νικητές από αυτούς που έχουν προεπιλέξει και δεν είναι δικά μας τα άτομα, είναι δικά τους. Πάντως αυτό το είδαμε και σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα στο Δημοκρατικό Κόμμα στις ΗΠΑ. Δεν εξελέγει η δημοκρατική υποψήφιος. Θα θέλαμε να μας πείτε με βάση την ιστορία, την οποία ασχολείστε πολύ ενεργά. Συνήθως ρωτάμε γιατί είναι σημαντική η ιστορία και γιατί να ασχοληθούν οι πολίτες. Εσάς θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε με ποιο τρόπο μπορεί να γίνει πιο ελκυστική η ιστορία για τους πολίτες, ώστε να ασχοληθούν αφενός και αφετέρου, εάν από το να είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για την πολύ σημαντική ιστορία που γράψαν οι πρόγονοί μας, μπορούμε να το αξιοποιήσουμε ως έδαφος για να είμαστε εμείς περήφανοι για αυτό που κάνουμε σήμερα ως συνέχεια. Εξαιρετικό το θέμα που θέσατε. Επειδή είμαι και στον χώρο της παιδείας, θυμάμαι πάντα την άποψη του Κορνήλου Καστοριάδη, του μέγα αυτού στοχαστή, που ήταν και δημοκρατικός και αντικοινοβουλευτικός, ο οποίος είχε πει ότι η ιστορία θα έπρεπε να είναι το αγαπημένο μάθημα των παιδιών. Διότι από τις πρώτες τέχνες της ανθρωπότητας ήταν οι ιστορίες. Όταν ο άνθρωπος μαζεύτηκε σε κοινωνίες, αυτό ήταν η διασκέδαση, έτσι ξεκίνησε η επαφή, αν θέλετε, με την εξιστόρηση. Θα έπρεπε πραγματικά να υπάρχει ένα πάθος για την ιστορία. Νομίζω ότι εδώ υπάρχει ένα ζήτημα για το εκπαιδευτικό μας σύστημα, το οποίο προφανώς πάσχει, όχι άσχετα με το πολιτικό σύστημα. Το πολιτικό σύστημα είναι αυτό που εκπέμπει την διαφθορά, την αναξιοκρατία και επηρεάζει όλους τους αρμούς της εξουσίας, αλλά και τους θεσμούς του κράτους, δυστυχώς. Γι' αυτό μιλάμε για ανάγκη πολιτιακής ουσιαστικά αλλαγής. Άρα είναι ένα κομμάτι η παιδεία από μόνη της. Πρέπει να τη δούμε, και εδώ μιλάμε για νέες ιδέες άρδιν, αλλά πράγματι η ιστορία μπορεί να μας δώσει μαθήματα. Για τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να μελετήσουν ιστορία, εγώ αυτό το οποίο πάντα λέω είναι μελετήστε βγείτε έξω από τα τετριμένα, τα ελληνικά και τις διάφορες ιδεολειψίες που μπορεί να έχει κανένας, να διαβάσετε διαφορετικές πηγές. Ο κόσμος πρέπει να ενημερώνεται ιδίως για τα ελληνικά γεγονότα, τα ιστορικά. Θα πρότεινα ξένες πηγές, πολύ πιο αντικειμενικές, διότι και αυτό είναι ένα ακόμα θέμα, ότι υπάρχει και παραχάραξη της ιστορίας από Έλληνες ιστορικούς, οι οποίοι σας είπα πριν στην αρχή για την ακαδημαϊκή ιντελιγέντσια. Δεν είναι τυχαίο. Συγκοινωνούν τα δοχεία με το πολιτικό σύστημα και δυστυχώς βλέπουμε εδώ ότι αυτό το οποίο κυριαρχεί και στα πανεπιστήμια είναι μια ακαδημαϊκή ιντελιγέντσια η οποία είναι αναθεωρητική και της ιστορίας μας. Και στα βιβλία το βλέπουμε αυτό, αλλά και στα βιβλία τα διδασκόμενα. Άρα, επειδή επικρατεί, αν θέλετε, αυτή η κατάσταση, πρέπει ο Έλληνας, ο οποίος θέλει να ασχοληθεί, να κοιτάξει στο εξωτερικό, να ενημερωθεί, να δει εναλλακτικές πηγές. Πλέον είμαστε στην εποχή του εναλλακτικού, νομίζω. Της εναλλακτικής ενημέρωσης, της μη συστημικής ενημέρωσης και της μη συστημικής εκμάθησης ιστορίας. Άρα, για να τελειώσουμε αισιόδοξα, πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτό για το οποίο είμαστε περήφανοι, το παρελθόν, για να είμαστε περήφανοι για το παρόν? Κοιτάξτε, νομίζω ότι επειδή είμαστε και εν ώψη της 28ης του
ύψης του όχι, που ο ελληνισμός νομίζω ομόφωνα φώναξε κατά των ναζιστικών δυνάμεων, έχοντας αποδείξει το όχι εμπράκτος, ητώντας τις φασιστικές δυνάμεις. Υπάρχει πράγματι ένα ηρωικό πνεύμα στον ελληνισμό από την αρχαιότητα. Το ηρωικό πνεύμα είναι αυτό το οποίο οδήγησε τους Έλληνες να είναι αδάμαστους και να μην έχουν άρχοντες και ηγέτες, να είναι δημοκρατικοί πραγματικά. Η δημοκρατία νομίζουμε ότι λειτουργήσε μόνο στην αρχαία Αθήνα, αλλά λειτουργήσε σε πάνω από 100 πόλεις. Όπως η αρχαία Αθήνα δεν είχε μόνο δημοκρατία πάντα, έτσι και άλλες πόλεις στην αρχαιότητα είχαν δημοκρατία. Ευδοκίμησε λοιπόν η πραγματική δημοκρατία. Αυτό το ηρωικό πνεύμα, το απροσκύνητο ήταν το οποίο γέννησε αυτό το πολίτευμα. Γέννησε και το έπος, αν θέλετε, από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα της αντίστασης, της απελευθέρωσης και το καθεξής. Υπάρχουν λοιπόν εδώ και οι ήρωες. Για να επανέλθω στον Καστοριάδη, μιλάει για το φαντασιακό. Το φαντασιακό μιας χώρας τι είναι, μιας κοινωνίας, ενός λαού, είναι οι κοινοί ήρωες, τα κοινά ανθραγαθήματα, οι κοινές ιδεολογίες και το κοινό πεπρωμένο και μέλλον. Πιστεύω ότι το μέλλον, μάλλον οι παρακαταθήκες του ελληνισμού είναι η ελευθερία και η πραγματική δημοκρατία και όχι ο κοινοβουλευτισμός. Και με αυτή την κληρονομιά θα μπορούσε ο ελληνισμός να πρωτοστατήσει και να πρωτογοναστήσει παγκοσμίως και στη Μέση Ανατολή. Η δημοκρατική Ελλάδα θα μπορούσε να είναι υπόδειγμα για τη δημοκρατική επίλυση του Μεσανατολικού και στη διαφθορά της Δύσης που υφίσταται μια δημοκρατική πλέον έκπτωση, το παραδέχονται όλοι, η Ελλάδα θα μπορούσε να πρωτοστατήσει και διεθνώς δηλαδή. Θα είχαμε μια τεράστια ταυτότητα πολιτικοδιπλωματική και με οικονομικές απολαβές να καθιστούσαμε την Ελλάδα τη μέκα της δημοκρατίας. Νομίζω ένα τέτοιο όνειρο και όραμα θα μπορούσε να μας δώσει πραγματική εξουσία και στις διεθνείς σχέσεις ισχύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ειδικά για το αισιόδοξο κλείσιμο αυτής της εκπομπής. Ήταν χαρά μας που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε με την εγγραφή και τη συνδρομή σας. Οδηγίες γι' αυτό θα βρείτε στην περιγραφή και στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε αφήνοντας το σχόλιο σας, κάνοντας εγγραφή και μοιράζοντας το περιεχόμενό μας. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά.